Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω τις μεγάλες μου κάρτες από τη σεζόν FIFA 2025-2024 και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτον έχω το Τσιμίκα, τον οποίο τον έχω διπλό. Μετά έχω τον Λεβαντόφσκι. Νάτος ο διπλός ο Τσιμίκας. Μετά έχω τον Τζουντ Μπέλιγχαμ, Κουρτουά, Βινίσιους διπλό, Τζουντ Μπέλιγχαμ επίσης διπλό. Εδώ έχω τον Σμπορζολάι. Μετά εδώ έχω τον Χάλαντ, τον Σάκα και τον Βαν Ντάικ. Αυτές είναι λοιπόν οι limited edition μεγάλες μου κάρτες και γεια σας.